Καλησπέρα, είμαι από το Survival Tactics και σήμερα θα δούμε τους τρόπους ανάματος φωτιάς. Ένα γρήγορο βιντεάκι, να δούμε 2-3 πράγματα και δεν θα σας κρατήσω πολύ. Έχουμε αναπτήρες, απλός αναπτήρας, κατά προτίμηση να αλλάζει η πέτρα. Αυτός εδώ είναι ένας κλίπερ όπου αλλάζει η πέτρα του από μέσα, οπότε τον γεμίζω και τον ξαναχρησιμοποιώ και έχω την πέτρα του και μπορώ να τη χρησιμοποιήσω την πέτρα του σε περίπτωση ανάγκης. Αναπτήρας θυέλης, ανάβει πολύ γρήγορα, κρατάει με πολύ δυνατό αέρα. Ο συγκεκριμένος μάλλον θέλει γέμισμα, δεν τον έλεγξα πριν τον πάρω, αλλά οτιδήποτε του βάλεις το ανάβει κατευθείαν. Και έχει και ασφάλεια ώστε να μην ανοίγει, να μην ανάβει. Και ρυθμίζει, γι' αυτό τον έκλεισα. Εδώ είναι στο δυνατό του. Ωραία. Λοιπόν, αυτοί είναι οι αναπτήρες. Από σπίρτα έχουμε τα εξής. Κοινά απλά σπίρτα. Σπίρτο, σβήνει, τελείωσε. Έχουμε σπίρτα απλά, τα οποία τα έχω από κοίτα αυτά τα συγκεκριμένα, τα οποία είναι με κερί, βουδιγμένα σε κερί, όπου για να τα ανάψεις τρίβεις το κερί από πάνω και το πιάνεις πάνω στο χαρτί, αυτό το ειδικό. Αυτά είναι αδιάβροχα, μερικώς αδιάβροχα. Άμα βυθιστούν είναι πολλές ώρες, θα πάει και μέσα στο υλικό που ανάβει, θα πάει η υγρασία, οπότε δεν θα ανάβει πάλι. Αλλά είναι αρκετά καλή πατέντα. Σπίρτα θυέλης, στο κουτάκι τους είναι 20. Κρατάει το άναμα αρκετή ώρα, αντέχει σε πολύ δυνατό αέρα, οπότε είναι πάρα πολύ χρήσιμα και αυτά. Δεν τα σχίζουμε στη μέση, δεν θα έχουμε δύο σπίρτα, μπορεί να μην έχουμε καθόλου σπίρτα. Το κρατάμε ένα σπίρτο, είναι πάρα πολύ χρήσιμο, ανάβει και από εδώ, γύρω από το στόμιο, και μέσα εδώ και με το συμβατικό χαρτάκι. Θα δούμε άλλη φορά τον τρόπο ανάματος. Πολύ χρήσιμα σπίρτα, σε αδιάβροχο κουτάκι και μερικώς άθραυστα. Σπινθυριστής από eBay. Δεν είναι κάτι αξιόλογο. Είναι καλός, αλλά δεν είναι κάτι τρομερό. Σπινθυριστής από Ελλάδα, από ένα μαγαζί με είδη επιβίωσης. Πλάκα μαγνησίου, την οποία την τρίβουμε και προσφέρει πολύ μεγαλύτερη σπίθα όταν ανάψει, αλλά δεν ανάβει μόνη της και είναι ευαίσθητη στην υγρασία, θέλει προσοχή. Αν την έχετε δηλαδή σε χώμα, σε τέτοια πράγματα, χαλάει. Και έχει και σπινθυριστή πάνω, ο οποίος πάλι δεν είναι και κάτι καλό. Θέλει 1, 2, 3 για να πάρει. Και σπινθυριστής, αυτός είναι δικός μου, έχω αγοράσει την πέτρα και έχω βάλει κόκαλο πάνω. Είναι λίγο καλύτερος αυτός και είναι πιο παχύς, οπότε είναι για περισσότερα ανάβματα. Αυτά ήταν τώρα. Θέλω να δείξω λίγο με το μαχαίρι. Τον σπινθυριστή τον ανάβουμε είτε με κάποιο μεταλλικό αντικείμενο που έχουμε, είτε με το μαχαίρι μας. Με το μαχαίρι ποτέ με την κόψη, γιατί χαλάμε την κόψη του. Το κάνουμε από την ανάποδη του μαχαιριού, με τη γωνία. Αυτό ήταν, ελπίζω να σας άρεσε. Καλή συνέχεια, θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Κάντε subscribe, αφήστε μου τα σχόλιά σας. Γεια χαρά.